Καλέσατε το γραφείο τελετών Δημήτρη Δημητρίου. Αφήστε το μήνυμά σας μετά το μπιπ. Πού είσαι, Δημητράκη μου? Πού είσαι, ρε φίλε? Σε ψάχνω, δεν σε βρίσκω, ρε. Για πλάκα δεν σε βρίσκω. Ήρθα. Χτες το βράδυ με τον Καρβουνιάρη. Τώρα έχω κατέβει από εδώ. Δίσκο, Ζαρντόζ. Μη με στήσεις. Εντάξει, καμάρι μου. Άντε να σε δούμε, ρε. Έλα μου, γεια. Vamos. Ένα σκέτο μονολυθικό, πιάσε. Τι είναι? Τι είναι? Το νταβαντούρι εδώ τι ώρα ξεκινάει? Δεν πολύ ξεκινάει. Ξέρεις από αυτά, εσύ καλούδι μου, μικράκι είσαι. Ας το στη γιαγιά που είναι μαστοράκι. Τι είναι, μωρέ, ψυχή μου? Πιάσε άλλο ένα. Σοφία Τερέζα, Και το μαγαζί σου δεν πάει πίσω. Εγώ δεν είμαι ο Κάπηλας. Μούτσος είμαι. Θέλεις βοήθεια? Δυνατό. Δεν μου μαζεύεις το ΣΕΑ. Ή πίνω σκάρτη ή δεν με πιάνει. Δικός μα. Έτσι λέω. Έχεις μια στεναχώρια εσύ. Όπα. Πώς την είδες έτσι ξαφνικά τώρα? Τσιγκάνα χαρτορίχτρα. Έχω δει πολλά εγώ. Δεν τα κρατάς για την πάρτι σου καλύτερα, λέω εγώ. Να προσέχεις, Τώρα εσένα και να σου μιλήσω τζαμπακόμπος.
Καζαπλάγκα η κατάσταση, πάμε παρακάτω. Ποια σαλόνα. Τελείωσε το πάρτι. Το πάρτι ακόμα δεν άρχισε. Λιποθύμησε στην πίστα. Και εσύ ποιος είσαι? Ο Κάπελας. Το αυθεντικό σαν λέμε. Αυτός. Μάρκο με φωνάζουνε. Έσκασαν κάτι ασφαλίτες και σ' ανεβάσαμε πάνω. Μας πάνε μέσα και βρούμε κανένα μπελά. Θες τσάι? Τσάι. Να με δηλητηριάσεις θέλεις. Τζιν έχεις? Και τζιν διαθέτουμε. Κάτι μυστικές υπηρεσίες έμεισαν τη σύρτς μασάμε και αυτόν και το κουκούτσι αμάλακι. Μπορεί, αλλά έχεις υπογράψει ένα χαρτί και πέτεινες χαρτί. Έγραψες τέτοιο χαρτί, λες ετάνω? Ναι, πέρασε. Φέρω το χαρτί. Ηθοποιός είσαι. Γιατί δεν το διαβάζεις, πατέ? Ήμουνα. Τώρα είμαι επιχειρηματίας. Καλός είσαι. Ξέρεις ότι οι Έλληνες όμως δεν κάνουν τέτοιες
Ξέρεις τι μ' άρεσε στο σινεμά? Δεν ξέρω. Ότι οι ήρωες που ενσάρκωσα δεν θα πεθάνουν ποτέ. Κατά μία έννοια είμαι αθάνατος. Είμαι και ο πρώτος. Καλά τώρα. Όχι. Αρκούδι, σαν και σένα. Εντάξει, είχα μια άτυχη στιγμή πριν όμως. Πριν, Άγγελος, το πάτωμα δεν ακουμπούσες. Εσείς δηλαδή, με τι φτιάχνεστε, ας πούμε, έτσι, και έχουμε το καλό ερώτημα. Εγώ, χωρίς περιδέρεο, Ναι. Βαγγέλη Παπαθανασίου, Ναι. συνθετικούς. Ναι. Δηλαδή, τώρα, εσύ κάτι ψάχνεις, σαν να λέμε έτσι, ναι. Κάτι ψάχνω κι εγώ τώρα. Τι τα θες. Εσύ δεν σταματάς ποτέ να χορεύεις. Άμα σταματήσω θα τελειώσω. Τελειωμένος μου φαίνεσαι. Μάλιστα, άδικος κόπος. Τζάμπα το νουμεράκι, δηλαδή. Ποιο νουμεράκι? Το νουμεράκι, αυτό, Μπρέζνιεφ, Νουρέγκεφ. Καταπληκτικό. Πρώτη φορά σε βλέπω εδώ, Εντάξει, άμα είναι, να τα λέμε πιο συχνά. Να φύγω. Θέλει τώρα αυτές οι άσχετες. Πού πας να μου φεύγεις? Με λένε Ζανό. Με λένε Τερέζα. Γνωριστήκαμε πριν. Δεν σε θυμάμαι. Άμπα, πώς έτσι? Άστο αυτό. Μικράκι είσαι, δώσ' το στη γιαγιά που είναι μαστοράκι. Στα νερά της τόσοι αποθανατίζονται υπό το νερό, υπό το μηδέν, υπό τόνικα δρασκέλα. Νορβηγία. Νορβηγία.
μας δεν περπατούσε σε άσπρο φόντο. Κι αν κανείς μας δεν περπατούσε σε άσπρο φόντο, σε άσπρο φόντο. Δηλαδή, λιώνει αργά, θα αργήσει να λιώσει. Μόνο οι πάγοι λιώνουν, όχι το πάγωμά σας. Μόνο οι πάγοι λιώνουν, όχι το πάγωμά σας. Η Νορβηγία κατεβαίνει στη Μεσόγειο. Η Νορβηγία έρχεται, είναι κοντά σας. Η Νορβηγία είναι κοντά σας.